θέρος. Για τις θάλασσες πολλοί μας μίλησαν. Για τους ωκεανούς από υδρότα δεν μίλησε κανείς. Κανείς δεν είπε. Ποιος το έμαθε να κολυμπά. Μα όλοι ξέρουν τελικά το νερό, αν δεν είναι φανερό, αν δεν είμαι μες στο κύμα και στο στρώμα κατοικώ. Για τους ωκεανούς από υδρότα δεν μίλησε κανείς.